Ξέρω ότι μεγάλωσες με επιθυμία να ακολουθήσεις το μουσικό μονοπάτι. Ξέρω ότι η μαμά και ο παπάς όθησαν και αναζήτησαν το πώς μπορείς να πάρεις ένα πτυχίο και να το πας πιο μελετημένη, και από εκεί και έπειτα δρομολόγησες κάτι ακόμα πιο μακρύ. Και θέλω να δω αν θεωρείς ότι είναι το καλύτερο πράγμα που έχεις κάνει και αν τελικά είναι αυτό που σου δίνει την ευτυχία της ζωής σου, που σε κάνει χαρούμενο. Δεν είναι μόνο αυτό το πράγμα που με κάνει χαρούμενο. Έτσι γενικά η επαφή μου με τη μουσική. Παλιότερα λίγο πιο ανώριμος έλεγα ότι όλα κινούνται γύρω από αυτό. Τώρα συνειδητοποιώ ότι όλες αυτές οι στιγμές που βιώνω μέσα με τη μουσική με έχουν κάνει, με έχουν οριμάσει σαν άνθρωπο, με έχουν κάνει να αναγνωρίζω και να βλέπω την ευτυχία σε πολύ έτσι απλά πράγματα και ωραία. Και επίσης είναι το μέσο για να, εκεί κρύβεται μάλλον ευτυχία, το συνειδητοποίησα τα τελευταία χρόνια μάλλον αυτό, είναι το μέσο για να επικοινωνήσω με τους ανθρώπους. Δηλαδή η ανθρώπινη επαφή για μένα είναι πάνω απ' όλα. Δηλαδή παλιότερα κλεισμένο μέσα στο δωμάτιο να παίζω μόνο μουσική, κατάλαβα με τα χρόνια ότι αυτό δεν μου δίνει τόσο μεγάλη χαρά. Τώρα που μπορώ και το μοιράζομαι με ανθρώπους, είτε συνεργάτες ή οποιοδήποτε άνθρωπο, τώρα είμαι ευτυχισμένος. Οπότε ίσως είναι το μέσο για να επικοινωνήσω με τους ανθρώπους και εκεί μάλλον κρύβεται η ευτυχία, στην επικοινωνία με τους ανθρώπους. Και όλες αυτές οι σκέψεις σε άλλαξαν και από εκεί που δεν τραγουδούσες καθόλου, έχεις ξεκινήσει και το ερμηνευτικό κομμάτι. Μετά από ένα σημείο κατάλαβα ότι ο τρόπος που παίζω όλο αυτό το διάστημα χωρίς να τραγουδάω, μέσα μου τραγουδούσα. Και έφτασα σε ένα σημείο οριμάζοντας που δεν με έφτανε μόνο το παίξιμο για να εκφραστώ απόλυτα. Δηλαδή, ξεπέρασα κάποιες φοβίες μου που έχουν να κάνουν πάλι αυτό με την επικοινωνία με τον κόσμο και αντί να σκέφτομαι ένα στίχο την ώρα που παίζω και να όλο αυτό να βγει σε μια ένταση στο όργανο, σκέφτηκα να τον πω κιόλας. Γιατί έτσι νιώθω πολύ καλύτερα όταν το έλεγα. Δηλαδή, νιώθω πολύ πιο καλά όταν πω και ένα στίχο, όπως τον πω. Δηλαδή, αυτό η ψυχούλα μου ευχαριστείται καλύτερα. Σίδα
καταδίκω. Μια αλυσίδα τα δικό που στο λαιμό σε πνίγει. Μια αλυσίδα τα δικό που στο λαιμό σε πνίγει. Χαράς που βρήνει δύναμη, χαράς που βρει, χαράς που βρήνει δύναμη, χαράς που βρήνει δύναμη και την εξετυλίγει. Άλλος θωρεί τον εγκρεμό. Άλλος θωρεί τον εγκρεμό και ζαλί τον πιάνει. Κι άλλος φτερά στην πλάτη του στην πλάτη του είναι φορμή να βγάλει. Νομίζω ότι κάποια στοιχεία που βγαίνουν, κάποιες τεχνικές που ανακαλύπτω πάνω στο όργανο, μπορώ καλύτερα και τις μοιράζω. Δηλαδή σκέφτομαι, ας πούμε, αυτό που ανακάλυψα τώρα αξίζει να το περάσω σε μία σύνθεση κάποιου άλλου ή να, καλύτερα να το βάλω σε μία δικιά μου σύνθεση. Δηλαδή το φίλτρο είναι πιο, καλύτερο τώρα με τα χρόνια. Πιο απλό το παίξιμο μου νομίζω με τον καιρό. Και όπου πρέπει βάζει βέβαια και τη δύναμη. Έχει αλλάξει το παίξιμό μου, ναι. Να μείνω λίγο ακόμα στην ορμή της νιώτης και να σε ρωτήσω τι είναι αυτό που έχεις κρατήσει από τα φοιτητικά σου χρόνια, από τις σπουδές σου και το κουβαλάς σε κάθε σου εμφάνιση. Τους δασκάλους μου, κάποιους ανθρώπους οι οποίοι μου άνοιξαν παράθυρα. Με είδα να δω λίγο πιο αποστασιοποιημένα την ομορφιά του τόπου μου και πιο ουσιαστικά τη βιβλιοθήκη της σχολής μου. Έμαθα με υπομονή να ψάχνω αυτό που θέλω να βρω, ότι υπάρχει εκεί σίγουρα και πρέπει με υπομονή να ψάξεις να το βρεις. Και όλους αυτούς τους συμφοιτητές μου που παίζαν μπροστά μου και ήταν δασκάλοι. Δηλαδή, παίζαν πράγματα που για μένα ήταν σχολείο. Ήταν μια τρομερή εμπειρία. Εγώ, αν δεν έφευγα να πάω στην ΆΤΑ, δεν θα ήμουν ο ίδιος παίκτης, ο ίδιος μουσικός, ο ίδιος άνθρωπος. Έχουμε μία αδερφική σχέση, δηλαδή με το που γνωριστήκαμε κατευθείαν δέσαμε σαν άνθρωποι και μετά σαν μουσική. Ξεκινήσαμε σε ένα μαγαζί στο Ηράκλειο και πειραματιζόμασταν εκεί και παίζαμε οι δυο μας. Και ταυτόχρονα μετά η Ήρυδα έπαιζε και αυτή στο ίδιο μαγαζί και βρεθήκαμε μαζί και έδεσε όλο το σκηνικό. Και έτσι μετά από λίγο καιρό, μετά από
κάποια χρόνια τέλος πάντων. Κάναμε και μια συναυλία μαζί με τον Μιχάλη στο Κυπροθέατρο και είδαμε ότι μπορούμε να μπλέξουμε κάποια πράγματα μαζί. Το παραδοσιακό που έχει πάρα πολύ ο Μιχάλης και όχι μόνο το παραδοσιακό, να μπορέσουμε να δώσουμε μια άλλη οπτική σε αυτό. Πάντα βέβαια με γνώμονα την αισθητική μας και όσο καλύτερα να μας αρέσει αυτό που βγαίνει. Και έτσι το δοκιμάσαμε στο στούντιο με τον Μιχάλη με το καινούριο του κομμάτι και νομίζω βγήκε κάτι καλό. Φουρτουνιασμένη θάλασσα. Φουρτουνιασμένη θάλασσα κι ηφαίστειο που βράζει. Φουρτουνιασμένη θάλασσα κι ηφαίστειο που βράζει. Μοιάζει μακριά σου η καρδιά. Μοιάζει μακριά σου η καρδιά. Μοιάζει μακριά σου η καρδιά όταν αναστενάζει. Μοιάζει μακριά σου η καρδιά όταν αναστενάζει. Τελικά είναι μια σπίθα η μουσική στη ζωή ενός ανθρώπου. Φωτιά ολόκληρη. Ναι, αν αφήσεις να μπει μέσα σου, είναι πραγματικά μια φωτιά που σιγοκαίει πάντα μέσα στη ζωή. Και υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που
μπορεί να μην ξέρουν να παίξουν κάποιο όργανο ή να τραγουδήσουν οτιδήποτε, αλλά είναι μέρος της ζωής τους και κομμάτι πολύ σημαντικό. Γιατί κακά τα ψέματα, η μουσική είναι κομμάτι της ψυχοσύνθεσης ενός ανθρώπου, αν το αφήσει να μπει μέσα του. Ναι. Και είναι πολύ καλό να βλέπουμε ανθρώπους τέτοιους και θα έπρεπε, κατά τη γνώμη μου, σαν κουλτούρα, εμείς οι Έλληνες, οι κριτικοί γενικά, να μην έχουμε ταμπού με αυτό και να δίνουμε πολύ σημασία στη μουσική, στη μουσική και γενικά στις τέχνες. Είναι κάτι που μας εξυψώνει σαν είδος και θα έπρεπε να γίνεται αυτό. Ναι. Ήρυνα. Όντως. Και εγώ αυτό το παρατηρώ και όσον αφορά στο παραδοσιακό, σε ένα μέρος του παραδοσιακού κομματιού, ας πούμε εμένα η γιαγιά μου ή η Χανιώτισσα, πάντα την άκουγα να τραγουδάει, ή η Μαργαρίτα ή η Μαργαρό, τέτοια τραγούδια της εποχής της, και σκεφτόμουν να μεταφέρεσαι αυτόματα με τη μουσική κάπου πίσω. Ή όπου, όταν η μουσική έχει πραγματικά έχει μέσα αυτό που λέμε ψυχή και δεν είναι μόνο τεχνικά άρτιο, σε μεταφέρει, κάνει αυτό το πραγματικά ταξίδι στο χώρο χρόνο και είναι πραγματικά μαγικό αυτό. Η γιαγιά μου από την άλλη, τη Μακεδονία, γιατί οι γυναίκες τραγουδούσαν σε μένα, μου έλεγε άλλα κομμάτια που εξίσου είχαν κάτι το συναρπαστικό και όλα αυτά χωρίς εγώ τουλάχιστον προσωπικά να το συνειδητοποιήσω, είχαν μεγάλο αντίκτυπο σε μένα. Και το γιατί έχω εν τέλει ίσως επιλέξει εγώ τώρα να ασχοληθώ σε αυτό το κομμάτι της ζωής μου με τη μουσική. Ο ρόλος των αλικών ήταν σημαντικός για την επιβίωση του ντόπιου πληθυσμού. Παρήγαγαν αλάτι εξαιρετικής ποιότητας. Βλέποντας τους ίδιους τους μαθητές πώς λειτουργεί αυτό, είδα
είδα κάτι το οποίο δεν με ευχαριστούσε. Προσπαθώ οι ήχοι που θα χρησιμοποιήσω να είναι οι ήχοι οι οποίοι παράγονται από πλήκτρα, για παράδειγμα ένα ηλεκτρικό πιάνο. Πώς μεθώ, θα σε βλέπω, πώς πονώ σαν χάνεσαι. Ξοβεριές στήνω τις νύχτες, μα ποτέ δεν πιάνεσαι. Θάλασσα λεβέντο πνίχτρα, θάλασσα φαρμακέρι, όπου βάζεις το νησί μας, πάντα μαύρα να φορεί. Όπου βάζεις το νησί μας, πάντα μαύρα να φορεί. Οι αλικές της Ελούντας κρύβουν αμέτρητες ιστορίες. Ο ρόλος των αλικών ήταν σημαντικός για την επιβίωση του ντόπιου πληθυσμού. Παρήγαγαν αλάτι εξαιρετικής ποιότητας και μάλιστα η παραγωγή την δεκαετία του 1960 πλησίαζε τους 1000 τόνους. Η υψηλή αλατότητα των νερών του κόλπου της Ελούντας, η χαμηλή υγρασία και τα καλοκαιρινά μελτεμάκια οδήγησαν τους Βενετούς τον 13ο αιώνα να δημιουργήσουν τις αλικές. Το ενδιαφέρον της Βενετίας για τις κριτικές αλικές εντάθηκε μετά το 1571 που έχασε την Κύπρο καθώς και τη μεγάλη αλατοπαραγωγή της. Με την κατάκτηση της Κρήτης από τους Τούρκους, οι Βενετοί κατέστρεψαν τις αλικές. Οι Τούρκοι όμως τις αναδημιούργησαν και έτσι το 1670 λειτουργούσαν και πάλι. Μετά την αποχώρηση των Τούρκων από την Κρήτη το 1898, ιδρύθηκε η Κρητική Πολιτεία Αυτόνομη Αλαφόρου Υποτελής των Σουλτάνων, η οποία ανέλαβε και τη διαχείριση των αλικών. Την άνοιξη του 1940 οι αλικές ανακαινίστηκαν και μάλιστα κατά τη διάρκεια του Ελληνοϊταλικού Πολέμου, το αλάτι αποτέλεσε προϊόν ανταλλαγής των Ελουντιανών για να προμηθευτούν ήδη διατροφές. Τα πολεμικά χρόνια δεν λειτουργήσαν επειδή η Διεύθυνση Αλικών του Υπουργείου Βιομηχανίας στηρίχθηκε μόνο στις συμφερότερες οικονομικά, όπως τις αλικές της Μήλου, όπου είχαν μικρό κόστος με μεγάλη παραγωγή. Δυστυχώς το 1973 η λειτουργία τους καταργήθηκε και σήμερα αποτελούν φυσικό εκολαπτήριο ψαριών και τόπο καταφυγής από δημητικών πτηνών. Όχι, καλαμπούρι, κάποτε πρέπει να ξεκινήσουμε. Πρέπει να σου πάρω συνέντευξη. Πάμε. Ποια είναι τα βιώματα που θέλεις να δώσεις εσύ στους δικούς σου μαθητές? Τώρα με τον καιρό νομίζω ότι δίνω πολύ βάση στο να τους περάσω σε ανθρώπινο επίπεδο κάποια πράγματα. Πώς να λειτουργήσουν σαν άνθρωποι, όχι μόνο παιχτικά. Δηλαδή πώς να σταθούν στη συνεργασία τους με όλους τους ανθρώπους. Γενικά, συζητάμε και για πώς μπορούν να σταθούν κοινωνικά σε πολλά ζητήματα. Δεν είναι μόνο το κομμάτι το παιχτικό. Επειδή παιχτικά
υπήρξα και εγώ σε αυτή την εφηβεία που σου είπα και μπέρδεψα διάφορα πράγματα. Βλέποντας τους ίδιους τους μαθητές πώς λειτουργεί αυτό, είδα κάτι το οποίο δεν με ευχαριστούσε. Δηλαδή είδα μία σύγχυση. Δηλαδή από το να παίζουν ένα κάτι κριτικό, ταυτόχρονα να πετάω και σε κάτι κλασικό. Εγώ κάπως τα είχα διαχωρίσει στο μυαλό μου, αλλά αυτός που το βλέπει απ' έξω δεν μπορεί να το διαχωρίσει. Οπότε κατά κάποιον τρόπο προσπαθώ σε αυτά τα παιδιά που με προσεγγίζουν να ξεκαθαρίζω εξ αρχής τι θέλουν να παίξουν, τι μουσική είναι αυτή που θέλουν να παίξουν. Και τους εξηγώ ότι υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά τεχνικά τα οποία η κάθε μουσική για να την υπηρετήσεις πρέπει να τα αφομοιώσεις και να πάρεις. 2011 με 2012 και διδασκαλία στο Μουσικό Σχολείο Ρεθύμνου. Mm-hmm. Τι στιγμές ήταν αυτές? Ήταν σημαντική έτσι, εμπειρία για μένα, γιατί ταυτόχρονα είχε γεννηθεί και η κόρη μου. Έφευγα από το σπίτι κάθε πρωί, είχα την έννοια της. Ταυτόχρονα ξεκινούσα και στο μουσικό σχολείο πρώτη φορά, έμπαινα σε αυτό το πλαίσιο. Δεν έχω κρατήσει τον ίδιο τρόπο διδασκαλίας από αυτό που ξεκίνησα. Έχω αλλάξει στον τρόπο που δείχνω, στον τρόπο που σημειώνω. Αυτό που όμως δεν είναι το ίδιο, είναι η επικοινωνία μου με τα παιδιά. Από την αρχή τα βλέπω με αγάπη. Προσπαθούσα να μην ακολουθήσω αυτό το σκεπτικό που ίσως βίωσα εγώ λίγο πιο το πιο αυστηρό και να τους δώσω λίγο αέρα στα φτερά τους. Ήταν μια σημαντική εμπειρία για μένα. Είναι σε αυτό το πλαίσιο που σου είπα, σε κάνει καλύτερο σαν άνθρωπο, αυτό η παιδεύση με ανθρώπους και η επικοινωνία σου. Γενικά η επικοινωνία με νέα παιδιά και να το προσπαθώ να δείξω αυτό που ξέρω, με έχει βελτιώσει και εμένα. Mm. Γιατί στην πορεία με έχει πάρει λίγο η ροή και είχα ξεχάσει και πώς παίζω κάποια πράγματα, πώς ξεκίνησα εγώ πώς και τι παίζω έτσι. Και ξαναμπήκα στη διαδικασία να τα ξανακούσω, να τα καταγράψω και θυμήθηκα και είδα και λάθη μου και έμαθα κι εγώ. Είναι σημαντικό το κομμάτι της δασκαλίας. Οπότε δεν θα το δω 2011-2012. Γενικά όλο αυτό το χρονικό διάστημα που ασχολούμαι με την εκπαίδευση είμαι κι εγώ κατά κάποιο τρόπο, είμαστε συμμαθητές όλο αυτό. Κι εγώ μελετάω πριν να πάω να τους συναντήσω στο μάθημα. Μου έχει κάνει πολύ καλό όλο αυτό. Μια μεταξωτή κλωστή
απ' τη στιγμή που ζει. Σήμερα, Νικόλα, ενώ όλοι φεύγουν και πάνε Αμερική, ενώ γεννήθηκες Αμερική, επιλέγεις και επιμένεις ελληνικά. Εδώ ήταν η ζωή μου πάντα. Αυτή είναι η χώρα μου, αυτή είναι η γλώσσα μου. Mm-hmm. Όταν είχες πάει Αμερική, όπου είχες πάει για σπουδές? Όχι, όχι. Είχα πάει το 2013 με το 2014 για ένα χρόνο, για να δω που γεννήθηκα, να αισθανθώ λίγο το... την άβρα αυτής της χώρας. Φανταζόμουν πριν ότι αυτή η άβρα θα... επειδή γεννήθηκα εκεί θα με κυνηγάει για πάντα και θα... τέλος πάντων, από περιέργεια περισσότερο, και απλά κάθισα μήνα με το μήνα, έτσι, ένα χρόνο. Mm-hmm. Αυτό και δουλειά, παίξιμο μουσικής. Mm-hmm. Όσον αφορά τη φυσικότητα και όλο αυτό το αληθινό που θέλεις να δώσεις μέσα από τον ήχο σου. Εγώ θέλω να το σκέφτομαι, επειδή ασχολούμαι και με την ηχοληψία αρκετά, θέλω να σκέφτομαι ότι είναι η διαφορά του ψηφιακού με τον αναλογικό ήχο. Θεωρώ οτιδήποτε τεχνητό, ότι είναι σαν να λέμε ψηφιακό, και οτιδήποτε από φυσικό υλικό ή φυσικό τρόπο, τέλος πάντων, παίξηματος, είναι το αναλογικό. Το οποίο δεν μπορεί να συγκριθεί τώρα με το άλλο. Είναι πολύ πιο πλούσιο, έχει να δώσει πολύ περισσότερα πράγματα, το φυσικό υλικό. Γι' αυτό τον λόγο επιλέγουμε και προσπαθούν εμάς όσο πιο κοντά στα φυσικά όργανα. Παρόλο δηλαδή που παίζω με τον Μιχάλη πλήκτρα, mm-hmm. προσπαθώ οι ήχοι που θα χρησιμοποιήσω να είναι ήχοι οι οποίοι παράγονται από πλήκτρα, για παράδειγμα ένα ηλεκτρικό πιάνο. Δεν αισθάνομαι ότι θα μπορούσα να παίξω, ας πούμε, ένα βιολί από τα πλήκτρα. Πορτοκάλογλου, mm. Ελεονόρα Ζουγανέλη, Μουζουράκης, πώς προέκυψαν όλες αυτές τις παρέες? Κυρίως γνωστοί. Δηλαδή στις περισσότερες ορχήστρες, ας πούμε, που έχω παίξει, γινόμασταν παρέες. Οπότε η μία ορχήστρα μετακόμιζε σε έναν άλλον καλλιτέχνη ή κάποιοι από αυτούς, έρχονταν μια παρέα. Περισσότερο δηλαδή φίλοι ήμασταν όλοι αυτοί, παρά έτσι επαγγελματίες με τη στενή έννοια του όρου. Φίλοι με όλους αυτούς, αλλά κολλητός με το κονταξάκι. Ναι, από τον Μιχάλη είναι άλλο το επίπεδο. Πώς μίξατε, πώς συναντηθήκατε και πώς έδεσε όλο αυτό μουσικά? Λοιπόν, καθώς έγινε πρόσφατο αυτό, δηλαδή με τον Μιχάλη γνωρίζουμε 1-2 χρόνια το πολύ. Δεν θυμάμαι ακριβώς πώς. Τον ξέρω όμως από παλιότερα, από πριν κατέβω στην Κρήτη, από που έμενα στην Αθήνα.
Και είχα ένα θαυμασμό για αυτόν τον ήχο, για αυτό το γλυκό τρόπο παίξηματος, ας πούμε, του Μιχάλη. Έτυχε να βρεθούμε μαζί με τον Γιώργο Νικηφόρου Ζερβάκη σε μια συνεργασία που έκανα με τον Βασίλη Σκουλά, που ήταν η μισή μπάντα, η μισή ορχήστρα από τον Βασίλη Σκουλά, η άλλη μισή από τον Γιώργο, και παίξαμε πρώτη φορά μαζί. Και οι δύο, θυμάμαι, σε μια φάση μετά το soundcheck, τον έλεγχο του ήχου, να κατεβαίνουμε κάτω και να λέμε εμείς οι δύο πώς θα γίνει να παίξουμε μαζί. Και προέκυψε όλο το υπόλοιπο. Αμέσως καταλάβατε λοιπόν ότι είχατε κάτι κοινό. Ναι, και το όνομα. Αλμυρίκη. Ξοβεριές τις νότιες νύχτες,
μα ποτέ δεν πιάνεσαι. Εγώ όσο περνάω καιρός και μαθαίνω πράγματα για τη μουσική μας, βλέπω ότι όσο πιο παλιά, τόσο πιο ανοιχτά ήταν τα πράγματα. Καταρχήν πρόσφατα σε κάτι συλλογές που κυκλοφορήσανε, βλέπεις μέσα ας πούμε και παίζανε κάτι ηχογραφήσεις στη δεκαετία του 20 και του 1910 και παίζουνε τρία μαντολίνα, ένα πιάνο και ένα κόντραμπάσο σούστα στην Αμερική, ένα μπάντζο πρώτο συρτό. Ναι, αλλά ακούγοντάς, έχεις την αίσθηση ότι ακούς ένα CD, ότι δεν είναι ζωντανό, είναι live αυτό που ακούς. Είναι πολύ διαφορετικό. Έχει μια τελειότητα ο ήχος και έχει και μια διαφορετικότητα. Εγώ δηλαδή έτσι το λαμβάνω. Εντάξει, αυτό που μπορώ να σου απαντήσω τώρα εγώ, να σου πω ότι εμείς είμαστε διαφορετικοί και τέλειοι, γιατί εγώ ακούω πάρα πολλούς και ασχολούνται με τη λεπτομέρεια στον ήχο. Όχι, τέλος πάντων, αυτό που σου λέω είναι ότι ίσως γιατί προσέχουμε κάποιες λεπτομέρειες στον ήχο, ας πούμε, όταν παίζουμε. Καθαρίζουμε τον ήχο μας, δεν πάμε έτσι χύμα, προσέχουμε κάποιες λεπτομέρειες. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί μουσικοί στο σήμερα που προσέχουν τον ήχο τους. Δεν είμαστε μόνο εμείς. Όχι. Δεν είναι χαρακτηριστικό δικό μας αυτό. Όσον αφορά το ότι παίζει, ας πούμε, ένα κρουστούμενο μαντολίνο ή ένα πιάνο με ένα μαντολίνο, εγώ δεν θεωρώ ότι κάνουμε κάτι φοβερό. Εγώ πάντα σκέφτομαι ότι αυτά σαν να έχουν ξαναγίνει. Στόχος μας ήταν να δημιουργήσουμε μια ζυγιά και να προσπαθήσουμε εμείς να μιλήσουμε αυτή τη γλώσσα με τη δημοτική μουσική της Κρήτης. Ίσως είναι και η ανάγκη των ίδιων των μουσικών να πάνε λίγο παραέξω. Και αυτό που παίζουν, τη δεξιότητα που έχουν και τον ήχο τους, να το απομονώσουν λίγο από το γλέντι και από όλο αυτό το τελεστικό και να πούνε «Α, ακούστε το αυτό, αξίζει μόνο η μουσική μας να την ακούσετε». Έλα αυτό πουλί κι αν μπορώς του πρίνου το ξεράδι. Ξεράδι εσένα παλιό κυνηγό σε βάλε για σημάδι. Ξεκίνησες με το τρίο και τη Μαρίνα τα κανάλι. Όλα ξεκινάνε μέσα από την επικοινωνία μου, την επαφή μου με κάποιους ανθρώπους, τη φιλία μου και ταυτόχρονα την εκτίμησή μου. Δηλαδή κάποιους ανθρώπους τους εκτιμώ σαν ανθρώπους και σαν μουσικούς και επιδιώκω να συναντηθούμε. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου, δεν έχω φανταστεί τι όργανο παίζουν. Σου μιλάω ειλικρινά, αν αύριο βρεθεί ένας άνθρωπος στη ζωή μου που τον εκτιμώ και για κάποιο λόγο με κερδίζει, δηλαδή είναι δάσκαλός μου. Δεν πάει να παίζει φυσαρμόνικα, δεν πάει να παίζει ό,τι και να παίζει. Όμποε να παίζει. Εγώ θα ψάξω τρόπο να παίξουμε μαζί. Δηλαδή πάλι είναι το ανθρώπινο επίπεδο. Και πώς με κερδίζει σαν προσωπικότητα, σαν άνθρωπος. Να το θαυμάζω. Με βάση, γιατί η μουσική θέλει συνέστημα. Οπότε... Αυτό. Ναι. Αυτό. Δεν τα οργανώνω τόσο πολύ τα πράγματα. Πώς ξεκίνησε λοιπόν και πες με έτσι και τη διαδρομή με τα σχήματα που έχεις δημιουργήσει. Ξεκίνησε με τον Κυριάκο και τη Μαρίνα, τον Κυριάκο το Νταπά και τη Μαρίνα τα κανάλια, τον Κώστα τον Καλατζή. Είχαμε κάνει το τρίο συν τη Μαρίνα. Στην πορεία, επειδή τα παιδιά ζούσαν στην Αθήνα, ήταν πολύ δύσκολη αυτή η επικοινωνία και οι πρόβες. Ξεκίνησαμε κάτι με τον Αντώνη τον Μουβουλάκη, με την κιθάρα. Αγαπημένο συνδυασμό στο μαντολίνο με την κιθάρα. Και τα δύο τελευταία χρόνια στη ζωή μου, ας πούμε, έχουν προκύψει δύο άνθρωποι, ο Χάρης ο Μπάκας,
που γνωριζόμαστε από το στρατό, αλλά μουσικά ενώ έχουν προκύψει στη ζωή μου, κάνουμε πρόβες, και ο Νίκος ο Χριστόπουλος, δύο άνθρωποι τους οποίους τους εκτιμώ, τους αγαπώ για αυτό που είναι. Και έχουμε ξεκινήσει ντουέτα. Καμιά φορά και τα σχήματα που παίζεις έχουν να κάνουν με το πόσο εύκολο είναι να, πρώτα απ' οικονομία που λένε και μετά από τα άλλα, πόσο εύκολο να βρεις και δουλειά. Έτσι, αν εγώ είχα τη δυνατότητα αυτή τη στιγμή να παίζω με όλους αυτούς τους μουσικούς μαζί, ίσως και να παίζαμε. Έτσι. Βλέπω όμως την ομορφιά φυσικά και του ντουέτου, αλλά κάποια φορά δημιουργούνται και τα ντουέτα γιατί είναι πιο ευέλικτα να κινηθούν. Mm. Να τα λέμε τα πράγματα ξεκάθαρα, έτσι. Γι' αυτό βλέπεις πολλά άτομα και παίζουν 2-3 εδώ στην Κρήτη. Ενώ μια στιγμή, αν πάνε στην Αθήνα και δικτυωθούν, μπορεί να παίζουν 7-8 άτομα και να κάνουν 20 συναυλίες το χρόνο. Ενώ το κάνουν 50 σαν ντουέτα. Κατάλαβες. Οικονομία πάει πρώτα και μετά πάνε τα άλλα. Μίλησαμε και για τα δισκογραφικά σου βήματα. Ήταν το Ιδιότροπο πρώτα. Μετά ήρθε το Ξέφωτο. Και τώρα ήρθαν οι Θήνες. Ένα CD που έγινε λίγο έτσι συνεργατικά μαζί με το Χάρη, παρέα. Δεν είναι εντελώς του Μιχάλη αυτό. Έγινε μαζί με το Χάρη. Οπότε τρεις δισκογραφικές δουλειές που έχω δώσει έτσι την ψυχούλα μου. Και αυτό με αρέσει. Το να γίνεται πια ομάδα το πράγμα. Δεν με ενδιαφέρει να ξαναγίνει Μιχάλης Κονταξάκης 3, ο Μιχάλης Κονταξάκης με αυτό, όχι. Κατάλαβα τον καιρό ότι αυτό με βαραίνει πάρα πολύ. Σαν είδος συγκρασία, σαν άνθρωπο. Θέλω να γίνεται ομάδα το πράγμα. Να μπορώ να σημαίνω εγώ να κάνω 5 πράγματα και ο άλλος να κάνει άλλα 5.
Όσον αφορά τη Στάμνα, θέλεις να μοιραστείς μαζί μας την ιστορία της και τη διαδρομή της? Στάμνα. Δεν ήταν το όργανο με το οποίο είχα ασχοληθεί εγώ περισσότερο. Περισσότερο είχα ασχοληθεί με τη Ράνικα Κρουστά, ας πούμε, και με τύμπανα, με drums. Αλλά βρήκα κάτι σε αυτό το όργανο τόσο οικείο, ας πούμε, και τόσο υγιεινό. Ήταν και αστείο στην αρχή, βασικά, αυτό ότι μια Στάμνα, ας πούμε, μπορεί να παράξει μουσική. Και τώρα τελευταία, έχοντας πάρει και ένα δεύτερο όργανο και αρχίζω να εξερευνώ γενικά μια πολυφωνία πάνω στις στάμνες, ας πούμε, με περισσότερους ήχους και περισσότερες νότες, περισσότερες τονικότητες, βλέπω ένα ενδιαφέρον, ας πούμε, έχω ανακαλύψει ένα ενδιαφέρον στο όργανο πολύ μεγαλύτερο. Και είναι ένα όργανο που, αν δεν κάνω λάθος, τα τελευταία χρόνια έχει χωρίσει την κριτική παραδοσιακή μουσική. Τα τελευταία χρόνια έχει χωρίσει στην παραδοσιακή μουσική, πάλι εξαιτίας του Γιάννη του Παπατζανή, ο οποίος μεγάλη προσπάθεια, φαντάζομαι. Δηλαδή, το έχω δει και εγώ ο ίδιος δίπλα του. Επειδή γενικά τα Κρουστά είναι ένα όργανο, δεν θα το λέγαμε πρωταγωνιστή στην κριτική ορχήστρα, δεν πρωταγωνίστησε ποτέ, ούτε καθιερώθηκε, ας πούμε, στην κριτική ορχήστρα. Πήρε αυτό το ρόλο περισσότερο το λαούτο, που έχει και κρουστικό χαρακτήρα, εκτός από συνοδεία και αρμονία. Και ο Γιάννης, ας πούμε, προσπάθησε με πολλή δουλειά και επιμονή να βάλει το ρόλο αυτό του κρουστού μέσα στην κριτική ορχήστρα. Θέλω λίγο να μας ταξιδέψεις στον χρόνο και να μου πεις για τον ήχο από τη Στάμνα, πώς ξεκίνησε, πώς ταξίδεψε στον χρόνο. Είναι ένα όργανο που χρησιμοποιείται σε μια περιοχή της Νιγηρίας, πρώτη φορά, από τη φυλή Ίγκμπο, όπου το χρησιμοποιούσαν οι γυναίκες για να μεταφέρουν το νερό στην κοινότητα, τραγουδώντας και παίζοντας μουσική στον δρόμο προς αυτό, όπως επίσης και σε τελετουργίες σημαντικές θρησκευτικές τελετές τους, οι γυναίκες της κοινότητας Ίγκμπο χρησιμοποιήσαν αυτό το όργανο μέσα στις τελετουργίες. Και να πάμε τώρα στο σήμερα και στη συνεργασία τη δική σου και να μου μιλήσεις για αυτή τη ζυγιά, μαντολίνο και κρουστά. Και όλο αυτό το δέσιμο που έχεις με τον Μιχάλη το Κονταξάκη. Ναι. Ναι, αυτή η ιστορία ξεκίνησε το 2011, όταν βρεθήκαμε μέσα σε ένα στρατόπεδο, δυστυχώς, αλλά και ευτυχώς, όπου είχε το μαντολίνο του Μιχάλης εκεί. Έφερε και εγώ τα ακουστά μου με το που είδα τι άνθρωπος και τι παίχτης είναι. Και περάσαμε 4 μήνες εκεί σε ένα δωματιάκι να παίζουμε καθημερινά μαζί. Και τότε ξεκίνησε μια ιδέα και μια διάθεση, ας πούμε, είχαμε ένα όνειρο να κάνουμε κάτι μαζί. Συνέβη, ας πούμε, 7 χρόνια μετά, παίζουμε, ας πούμε, μουσική του τόπου, δημοτική μουσική της Κρήτης, μέσα από ένα πρίσμα δικό μας, λίγο πιο ελεύθερο, όντας και 2 όργανα που είμαστε αυτό που είπαμε, οι outsider της ορχήστρας, δηλαδή οι μη πρωταγωνιστές της ορχήστρας, στόχος μας ήταν να δημιουργήσουμε μια ζυγιά και να προσπαθήσουμε εμείς να μιλήσουμε αυτή τη γλώσσα, δηλαδή τη δημοτική μουσική της Κρήτης, μέσα από αυτά τα 2 όργανα. Τώρα στην πορεία αυτό που βλέπω εγώ να συμβαίνει και με ευχαριστεί πάρα πολύ και με χαροποιεί είναι ότι μέσα στο ντουέτο, μέσα σε ένα ντουέτο που μπορεί να είναι πολύ απλό βέβαια και φτωχό ταυτόχρονα για ένα μεγάλο stage, ας πούμε, για μια μεγάλη συναυλία, αλλά ταυτόχρονα αυτή η επικοινωνία, η απλή επικοινωνία μεταξύ 2 ανθρώπων κάνει την ίδια τη μουσική πολύ απλή και πολύ σύνθετη.
ξεράδι. Του πρίνου το ξεράδι, εσένα παλιό κυνηγό σε βάλε για σημάδι. Θα μείνω και σε άλλη μία στιγμή, εμφανίσει στην Αθήνα, παρέα με Παντελή Θαλασσινό, Βασίλη Σκουλά. Δεν ήταν ακριβώς επιλογή μου αυτό, ήταν όνειρό μου, αλλά όχι επιλογή μου. Να παίξω σε αυτούς τους χώρους και με σημαντικούς μουσικούς και τραγουδιστές δίπλα μου. Ναι, αυτό το πράγμα μου έδωσε πολλά πράγματα που ίσως τώρα, επειδή είναι πολύ πρόσφατο, να μην μπορώ να το δω. Δηλαδή, οι χώροι που έπαιξα, οι συνθήκες, η μουσική που άκουσα δίπλα μου, όλο αυτό το πράγμα είναι ένα φοβερό σχολείο. Mm. Τώρα, αυτή τη στιγμή, είναι πρόσφατο, δεν μπορώ να κάνω τον απολογισμό. Νιώθω πάρα πολύ τυχερός. Αλλά νιώθω όμως ταυτόχρονα, και ίσως και αυτό έχει να κάνει με αυτό που με ρώτησε για τις ομάδες, νιώθω ότι και εγώ έχω προσπαθήσει γι' αυτό. Σαν να τα οδήγησα εγώ τα πράγματα κάπου εκεί. Δηλαδή, τίποτα δεν γίνεται τυχαία. Προσπαθείς για κάτι, φαντάζεσαι κάτι. Και κάποια στιγμή έρχεται και γίνεται. Και το άλλο που θέλω να δω εγώ είναι το Βασίλη Σκουλά για τα δικά σου μάτια. Ο Βασίλης Σκουλάς με έμαθε κάτι το οποίο δεν το είχα συναντήσει και δεν το έχω συναντήσει στους περισσότερους μουσικούς, ακόμα και φίλους μου που έχω συναστραφεί. Στους μουσικούς και στους ανθρώπους που εκτίθονται υπάρχει πολύ συχνά η λέξη του άγχος. Σαν λέξη. Αυτός ο άνθρωπος με έμαθε, όχι να το διαχειρίζομαι, δεν υπήρχε καν στο λεξιλόγιο του αυτή η λέξη. Ότι, ξέρεις κάτι, πάμε και προχωράμε και θα έρθουν και δυσκολίες, θα έρθουν και ευχάριστες στιγμές και ξεπερνάμε και προχωράμε. Άστα τώρα ό,τι συνέβη, πάμε παρακάτω. Αυτό το πράγμα, το πώς διαχειρίζομαι τέλος πάντων αυτές τις δύσκολες συναισθηματικές καταστάσεις, δεν σου λέω ότι το έχω αφομοιώσει και το κάνω, αλλά βλέποντάς τους αυτόν, δηλαδή το πώς διαχειρίζεται δύσκολες καταστάσεις, είναι ένα φοβερό σχολείο για μένα. Εφόσον βλέπω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι που ασχολούνται με την τέχνη βιώνουν τέτοιοι, έχουν αυτό το βάρος μέσα τους, του άγχους και του στρες και πώς θα εκτεθούμε. Αυτός ο άνθρωπος έχει αυτή τη δύναμη και το διαχειρίζεται. Για μένα ήταν φοβερό σχολείο. Έτσι. Και επίσης ταυτόχρονα δίπλα μου είχα ένα παλιό μερακλή με αυτή την έκφραση, την πηγαία. Ήταν δώρο. Και το χρόνο σου πώς το μοιράζεις ανάμεσα στις δυο σου αγάπες, μουσική και οικογένεια? Πώς είναι ένας άντρας ο οποίος ασχολείται με τη μουσική? Στην αρχή ήταν λίγο δύσκολα. Γιατί αισθανόμουν ότι πρέπει να απομονωθώ για να παίξω. Και ότι προσπάθησα να τα διαχωρίσω. Αλλά αυτό δεν με έκανε ευτυχισμένο και τώρα προσπαθώ να έχω το όργανο στο σπίτι μέσα να παίζω και κάπως να το αποδεχτούν αυτό. Δηλαδή, αυτός είμαι τελικά. Δεν ήθελα να πω ότι ο Μιχάλης είναι η αποστολή του είναι να παίξει μαντολίνο και να επικοινωνήσει με τον κόσμο. Μετά που έκανα τα παιδιά σκέφτηκα ότι η αποστολή μάλλον είναι να κάνει οικογένεια και πήγαινα τα βράδια μόνο και παίζα, αλλά αυτό δεν με έκανε ευτυχισμένο. Κάποια στιγμή συνειδητοποίησα ότι τελικά αυτός είναι ο δρόμος μου να παίζω. Οπότε το πρωί που σηκώνομαι, εκεί που είναι τον καφέ μου ή που κάθομαι στον καναπέ, εγώ αν έχω την ανάγκη να μελετήσω ένα κομμάτι, θα έχω το όργανο δίπλα, θα παίξω. Οπότε όλη τη μέρα τώρα
υπάρχει το μαντολίνο στο σπίτι και δεν υπάρχει φασαρία, οτιδήποτε, εγώ έχω εκεί το όργανο και παίζω. Και αυτό είμαι τέλος πάντων και πρέπει να το αποδεχτούν. Τι να κάνουμε τώρα. Mm-hmm. Άντε να κάνω δουλειά στο σπίτι, παίζω. Παίζω όλη μέρα. Αυτό. Ξέρεις τι περιέργεια έχω. Να δω τι αλλαγές έχουμε. Δηλαδή, έχω την αίσθηση ότι το παραδοσιακό παίξιμο, το μαντολίνο, το χρώμα, το κριτικό, αλλά και γενικά το ελληνικό, έχει αρχίσει λίγο-λίγο να αγαπιέται και εκτός Ελλάδας. Ίσως είναι και η ανάγκη των ίδιων των μουσικών να πάνε λίγο παρά έξω. Και αυτό που παίζουν, τη δεξιότητα που έχουν και τον ήχο τους, να το απομονώσουν λίγο από το γλέντι και από όλο αυτό το ελαστικό και να πούνε ακούστε το αυτό, αξίζει μόνο η μουσική μας να την ακούσετε. Αυτό ναι, αλλά και πάλι βάζω ένα ερωτηματικό, γιατί μπορεί και παλιότερα να υπήρχε αυτή η ανάγκη σε κάποιους ανθρώπους. Είναι μάλλον η ανάγκη μας αυτή που πιστεύουμε στη δύναμη των μελωδιών, έτσι με ένα ωραίο ήχο, ότι μπορούμε να τους ταξιδέψουμε χωρίς να σηκωθούν και να χορέψουν. Πιστεύουμε στη δύναμη αυτής της μουσικής, έτσι. Και να σου πω και κάτι, είναι αυτό που σου είπα, η ανάγκη να επικοινωνήσεις, να ταξιδέψεις. Έξω δεν μπορείς να στήσεις εύκολα ένα γλέντι, έξω θα μπορείς να πας να κάνεις μια συναυλία να ακούσεις τον αυτό που είσαι. Έτσι. Αν μπορείς να ταξιδέψεις με τη μουσική σου, να ταξιδέψεις. Γι' αυτό το κάνεις. Είναι ανάγκη επικοινωνία, εγώ πιστεύω βαριά. Να ταξιδέψεις, να δεις τοπία, να δεις πράγματα, να επικοινωνήσεις με ανθρώπους. Αυτό είναι. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Έχεις το όπλο της μουσικής και ταξιδεύεις.